Χαίρετε παιδιά, όπως έχετε δει και από τον τίτλο του βίντεο ακριβώς από κάτω, σε αυτό το βίντεο πρόκειται να σας δείξω δύο δώρα που πήρα για δύο φίλους μου, οι οποίοι έχουν τώρα γενέθλια και που έτυχε και οι δύο να γνωρίζουν να λύνουν τον κύβο, αλλά κανένας τους να μην έχει όντως έναν κύβο, οπότε σκέφτηκα ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να τους πάρω ένα δώρο σχετικό με κύβους. Και παράλληλα, αυτό είναι κάτι το οποίο νομίζω μπορώ να χρησιμοποιήσω και στο κανάλι, καθώς μπορώ να σας δείξω πώς σκέφτηκα τη δώρα να τους πάρω και τα σχετικά. Τέλος πάντων, σε αυτό το βίντεο πρόκειται να σας δείξω τα δύο δώρα που πήρα για τους φίλους μου, αλλά πρώτα θα ήθελα να σας πω τη γνώμη μου γενικά για τα δώρα με κύβους. Το πιο σημαντικό λοιπόν ερώτημα κατά κάποιο τρόπο που έχει κανείς να απαντήσει παίρνοντας δώρα κύβους είναι αν πρέπει να το κάνει. Αν πρέπει να αγοράσει για δώρο σε κάποιον έναν κύβο. Και εντάξει, εδώ πέρα η απάντηση είναι προφανής, την ξέρουμε όλοι. Είναι ότι όχι. Δεν πρέπει να αγοράζεις κύβους. Ποτέ. Δεν αγοράζεις δώρο για σένα, αγοράζεις για κάποιον άλλο. Άρα δεν παίρνεις δώρο για σένα. Άρα δεν παίρνεις δώρο κύβους. Άρα το κάνεις λάθος. Μ' αγάπη, Κώστας. Αλλά εντάξει, τώρα αυτή τη συμβουλή δεν ξέρω. Εγώ την είπα, μεν, εγώ δεν την άκουσα. Ελπίζω και εσείς να μην την ακούσετε, αλλά σας το είπα. Η ευθύνη δικιά σας. Ας υποθέσουμε λοιπόν πως το πρώτο λάθος το κάνατε. Και το κάνατε. Ή το έχετε κάνει. Ή θα το κάνετε. Θα συμβεί κάποια στιγμή. Και επίσης, όχι απλά το έχετε κάνει, δεν υπάρχει και επιστροφή. Μέχρι να δώσετε το δώρο, πάντα θα υπάρχει επιστροφή, αλλά ποτέ δεν την επιλέγουμε. Είναι κανόνας. Οπότε πρέπει να βρούμε πώς θα το σώσουμε όλο αυτό. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το τι κύβο πρέπει να πάρετε. Για να πάρετε μία απόφαση σε αυτό, πρέπει να απαντήσετε τρία βασικά ερωτήματα. Τι κύβους έχει, τι κύβους ξέρει να λύνει και τι κύβους πιθανώς θα ενδιαφερόταν να λύσει. Αν η απάντηση εδώ πέρα είναι κανέναν, κανέναν και τίποτα, τότε έχετε κάνει την καλύτερη επιλογή από όλες. Να σημειώσω βέβαια ότι δεν είναι αναγκαστικό να είναι ένας κύβος ή κύβη τέλος πάντων. Θα μπορούσε ένα δώρο να είναι μια δικιά σας δημιουργία η οποία απλώς να σχετίζεται με τους κύβους. Να τα λέμε και αυτά, πιθανώς θα του αρέσει παραπάνω. Από εδώ και πέρα οι δρόμοι χωρίζονται ως εξής. Αν ο παραλήπτης του δώρου είναι κιούμπερ, τότε πάρτε έναν καλό 3x3 και έχετε ένα δώρο το οποίο θα μείνει αξέχαστο. Αν όχι, τότε η δουλειά σας είναι λίγο πιο δύσκολη, γιατί πρέπει να αποδείξετε το ότι δεν πήρατε απλώς ένα κύβο από τη συλλογή σας, τον πακετάρατε και του τον μπασάρετε για να ξεμπερδεύετε με την πάρτη του. Πρέπει να αποδείξετε πως όντως ασχοληθήκατε με το δώρο του, πως όντως σας ένοιαζε. Ακόμα και να μην ισχύει. Αν δεν ισχύει κιόλας, δεν χρειάζεται. Μπορείτε όντως να πάρετε ένα κύβο από τη συλλογή σας και να τον μπασάρετε κάποιον που δεν σας αρέσει. Ελπίζω να μην είναι η περίπτωση αυτή, να μην βλέπετε αυτό το βίντεο για αυτό το σκοπό. Για να το πετύχετε λοιπόν αυτό, μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα στον κύβο σας, το οποίο ο κάθε ένας κάνει με τον δικό του μοναδικό τρόπο και θα είναι ιδιαίτερα όμορφα. Ειδικά αν το έχετε κάνει εσείς και δεν έχετε πάρει κάτι ετοιματζίδικο. Κάποια μάστεν τούτη, τα οποία οπωσδήποτε πρέπει να κάνετε, είναι καταρχάς να ροντάρετε τον κύβο, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα καταφέρετε να κάνετε τον κύβο να είναι αρκετά καλός ήδη από τη στιγμή που θα ανοιχθεί το δώρο, το οποίο είναι πολύ καλό. Δεύτερον, μπορείτε αν θέλετε, αυτό δεν είναι must, να αλλάξετε τα αυτοκόλλητά του προκειμένου να τον κάνετε από πιο λειτουργικό μέχρι, δεν ξέρω, φύλακα αναμνήσεων. Αν για παράδειγμα τοποθετήσετε πάνω φωτογραφίες αντί για αυτοκόλλητα από κάποια προσωπική σας στιγμή, το οποίο θα κάνει και πολύ πιο προσωπικό το δώρο. Αυτό βέβαια είναι μόνο ένα παράδειγμα. Επίσης, η προσθήκη καλύτερης λίπανσης είναι μια καλή ιδέα, καθώς συνήθως ένας μη λίτης θα δυσκολευτεί πολύ παραπάνω και δεν θα έχει κιόλας τα κατάλληλα λιπαντικά για να το κάνει μόνος του. Και σίγουρα πρέπει να μην ξεχάσετε να σενιάρετε κάπως τον κύβο. Δηλαδή, καταρχάς πρέπει να τον καθαρίσετε αρκετά ώστε να είναι όμορφος. Όλοι ξέρουμε ότι ανοίγοντας ένα κύβο μπορεί πάνω να έχει σκόνη, σκουπιδάκια. Είναι πολύ μικρά. Εμάς τους λίτες δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, αλλά για ένα δώρο αυτό δεν είναι τόσο όμορφο. Και το δεύτερο και πιο σημαντικό είναι ότι πρέπει ευλαβικά να αφαιρέσετε όλο το λιπαντικό από τα τυχώματα του κύβου. Δεν πρέπει να υπάρχει καθόλου. Και αυτό γιατί ένας μη λίτης μπορεί καν να μην το αντιληφθεί το ότι υπάρχει λιπαντικό πάνω και δεν θα θέλατε σε καμία περίπτωση να φάει κάτι με τα χέρια ένας φίλος σας, τα οποία έχουν μόλις κάνει μπάνιο σε κάποιο λιπαντικό σιλικόνης. Γιατί ξέρω πολύ καλά, αν και δεν είμαι βιολόγος ή γιατρός, το ότι αν πάρω ένα από τα λιπαντικά σιλικόνης που έχω και το κατεβάσω όλο με τη μία, τότε μάλλον δεν θα συνεχίσω να κάνω βίντεο για πολύ ακόμα. Απλά αυτό. Τώρα, αφού τα κάνετε όλα αυτά, μπορείτε να ασχοληθείτε με την παρουσίαση του δώρου, που είναι κάτι το οποίο ξεκάθαρα το αφήνω σε εσάς. Ο καθένας μπορεί να το κάνει αρκετά διαφορετικά, γιατί εσείς ξέρετε σε ποιο άτομο κάνετε το δώρο, ποιοι είστε εσείς, και αυτό εννοείται ότι παίζει ρόλο στο πώς θα φτιάξετε και το δώρο. Απλά για να είναι κάπως πιο πλήρες όλο αυτό, πρόκειται να σας δείξω τι έκανα εγώ στα δύο δώρα τα οποία προανέφερα. Καταρχάς για την Αθηνά, επειδή ξέρει και F2L,
αλλά δεν έχει καλό 3x3. Ήθελα πρώτον έναν καλό 3x3 και δεύτερον ήθελα κάτι το οποίο θα είναι αρκετά όμορφο και κάπως μοναδικό. Οπότε κατέληξα σε έναν GTS που θα είναι τυρκουάζ απ' έξω και λευκός από μέσα, που επειδή δεν υπάρχει στο εμπόριο ήταν κάτι το οποίο έπρεπε να φτιάξω, και θα του βάλω και μαγνήτες προκειμένου να είναι όντως καλός και όντως κάπως μοναδικός. Οπότε για να το φτιάξω αυτό το δώρο προμηθεύτηκα έναν λευκό GTS, έναν τυρκουάζ GTS, μαγνητάκια και στρώθηκα στη δουλειά. Τώρα για τον Δημήτρη. Ήθελα με κάποιο τρόπο να καταφέρω να τον χώσω πιο βαθιά στο cubing, γιατί ήδη ήξερα να λύνει 3x3. Και ξέρω από εμένα το ότι οι κύβοι που κατάφεραν εμένα να με κάνουν να ασχοληθώ παραπάνω με το αντικείμενο ήταν ο 4x4 που μου είχε δώσει η Δήμητρα και ο 5x5 που μου είχε κάνει δώρο η Θεοδώρα. Αλλά υπήρχε ένα μικρό πρόβλημα. Ο Δημήτρης δεν είχε ούτε 3x3. Έπαιζε πάντα με δικούς μου. Οπότε έπρεπε κάπως όλα αυτά να τα συνδυάσω. Έψαχνα λοιπόν και ξαφνικά μπροστά μου εμφανίζεται το gift box της Mojo. Χωρίς λοιπόν δεύτερη σκέψη, το πήρα. Είχε τους κύβους που ήθελα σε καλή ποιότητα και είχε και έναν 2x2 μέσα που... γιατί όχι. Αφού λοιπόν έκανα όλη την απαραίτητη δουλειά που προανέφερα και για τα δύο δώρα, ασχολήθηκα πλέον με την παρουσίασή τους. Καταρχάς, πήρα περιτύλιγμα. Με τον Winnie. Επειδή... Σκέψους. Τέλος πάντων, αφού τα πακέταρα όλα, προσέθεσα όσες μικρές πινελιές ήθελα. Spoiler alert, ήταν μπόλικες. Γιατί πιστεύω ότι αυτές οι μικρές πινελιές είναι αρκετά πιο σημαντικές από όσο θα έπρεπε να είναι ή από όσο φαίνεται το ότι είναι. Κάνουν αρκετά πιο προσωπικό το δώρο. Και μετά από αυτό, τα δώρα ήταν έτοιμα. Αν λοιπόν τα κάνετε κι εσείς όλα αυτά για ένα δώρο σας και δεν αρέσει στους φίλους σας, τότε ξέρετε ότι το λάθος ήταν εκ κατασκευής το ότι πήρατε κύβο. Που είναι κάτι που δεν έρχεται με κάρτα αλλαγής. Τέλος πάντων, αυτά είχα να πω για αυτό το βίντεο. Θα ήθελα να μου πείτε κάτω στα σχόλια τι δώρα έχετε πάρει εσείς σχετικά με κύβους και κατά πόσο άρεσαν ή όχι στα άτομα που πήρατε. Δεν πειράζει να το μοιραστείτε και αυτό. Και σε μένα έχει τύχει. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι σας καλά. Καλή συνέχεια. Αυτό. Ξηρίσου λέγανε. Θα είναι καλύτερα, λέγανε.